Γεια σε όλους! Πώς πάμε? Είμαι ο Μάρκος Χριστοδουλίδης από το γυμναστήριο BNFit. Σήμερα θα μιλήσουμε για μια απλή βήμα προς βήμα πορεία για να καταφέρετε να κάνετε pull-ups με ελάχιστο ή καθόλου εξοπλισμό. Έτσι, το μόνο που θα χρειαστεί για αυτό το βίντεο είναι μια μπάρα για pull-up. Αυτή θα μπορούσε να είναι μια μπάρα για pull-up σε ένα τοπικό γυμναστήριο CrossFit, θα μπορούσε να είναι σε ένα κανονικό γυμναστήριο ή μπορείτε να έχετε μια απλή μπάρα για pull-up στην πόρτα κάπου στο σπίτι. Η σημερινή προοδευτική διαδικασία θα σας διδάξει πώς να κάνετε strict pull-ups με ελάχιστο εξοπλισμό. Οπότε, αν προσπαθείτε να μάθετε strict pull-ups, σας συνιστώ να πάτε στο bnfit.com κάθετος product page, κάθετος pull-ups ή να κάνετε κλικ στο σύνδεσμο στην περιγραφή παρακάτω. Στη σελίδα μας θα βρείτε τον απόλυτο οδηγό για τις έλξεις που μπορείτε να κατεβάσετε μόνο με 5 ευρώ. Αν τελικά το αγοράσετε, θα είναι πολύ καλό να το χρησιμοποιήσετε συμπληρωματικά με αυτό το βίντεο, ώστε να μπορέσετε να κάνετε επιτέλους τα πρώτα σας pull-ups και στη συνέχεια να προχωρήσετε σε keeping pull-ups, chest to bar και σε άλλες παρόμοιες ασκήσεις. Επίπεδο 1. Αυτό είναι το σημείο από το οποίο ξεκινούν πολλοί αθλητές. Αρχικά θα πρέπει να μάθουμε πώς να κάνουμε αυτό που λέγεται παθητικό κράτημα στην μπάρα. Ξέρω ότι φαίνεται απλό. Πολλοί από εσάς που παρακολουθείτε αυτό το βίντεο πιθανόν να μπορείτε ήδη να το κάνετε. Αλλά ένας μεγάλος αριθμός ατόμων που προσπαθεί να κάνει pull-ups με δυσκολία μπορεί να κρατηθεί από την μπάρα για περισσότερο από 20 ή 30 δευτερόλεπτα. Οπότε αυτό πρέπει να γίνει. Το επίπεδο 1 ονομάζεται Passive Hang. Το μόνο που θέλω να κάνετε είναι να πηδήξετε πάνω στην μπάρα, να χαλαρώσετε τους ώμους σας και απλά να κρατηθείτε από την μπάρα. Κρατήστε την μπάρα με τα χέρια ελαφρώς έξω από το πλάτος των ώμων σας. Πρέπει να φτάσουμε στο σημείο να μπορούμε να μείνουμε κρεμασμένοι για τουλάχιστον 20 δευτερόλεπτα. Ιδανικά θα προτιμούσα να γίνει περισσότερο από αυτό, αλλά όταν μπορείτε να πείτε με άνεση είμαι άνετος να κρατώ για 20 δευτερόλεπτα, τότε είναι η ώρα να προχωρήσουμε στο επόμενο επίπεδο. Το επίπεδο 2 ονομάζεται ενεργό κρέμασμα. Οπότε εδώ είναι το σημείο όπου εμπλέκουμε και τους ώμους. Είναι στην πραγματικότητα το πρώτο μέρος του pull-up, οπότε το μόνο που θα κάνουμε σε ένα ενεργητικό κρέμασμα είναι να πιάσουμε την μπάρα και να τραβήξουμε με τις ομοπλάτες μας. Άρα, τραβώ τις ομοπλάτες μου προς τα κάτω. Αυτό ακριβώς είναι το πρώτο μέρος ενός κανονικού strict pull-up ή οποιοδήποτε άλλου pull-up. Αυτό που θέλουμε να κάνουμε είναι να κρατήσουμε για περίπου 20 δευτερόλεπτα. Κάποια πράγματα που πρέπει να θυμάστε κάθε φορά που κάνουμε τα κρατήματα, ειδικά στο ενεργητικό κράτημα, είναι σημαντικό να εστιάζετε στο να κρατάτε τον κορμό σας σφιχτό και τα πόδια σας πρέπει να είναι σταθερά. Θέλω να προσπαθήσετε να κρατήσετε αυτό που λέγεται θέση καμπύλη. Όπως μπορείτε να δείτε εδώ, απλά τραβώ προς τα κάτω την μπάρα, οι ομοπλάτες μου είναι ενεργές ή αλλιώς οι ομοπλάτες μου είναι σφιγμένες μεταξύ τους και διατηρώ επίσης μια ωραία ισχυρή θέση καμπύλης. Μπορείτε να δείτε πως τα πόδια μου είναι ελαφρώς προς τα εμπρός, το ισχύο δεν λυγίζει και σίγουρα δεν αφήνω τον κορμό μου χαλαρό. Οπότε παραμένω σφιχτός και κρατώ την μπάρα για περίπου 20 ή περισσότερα δευτερόλεπτα. Το επίπεδο 3 είναι το σημείο που αρχίζει να γίνεται αρκετά δύσκολο για μερικούς. Πρόκειται για το κράτημα με το πηγούνι πάνω από την μπάρα. Αυτό μπορεί να είναι αρκετά δύσκολο, ειδικά αν σας λείπει η δύναμη. Όμως, αυτό που θα πρέπει να κάνουμε είναι να πάρουμε ένα κουτί ή να κάνουμε ένα άλμα πάνω από την μπάρα για να φτάσουμε στο σημείο που το πηγούνι μας θα βρίσκεται πάνω από την μπάρα και θα κρατηθούμε όσο το δυνατόν περισσότερο με το πηγούνι μας πάνω από την μπάρα. Για κάποιους από εσάς μπορεί να είναι μόνο μερικά δευτερόλεπτα. Και αυτό είναι εντάξει. Από εδώ ακριβώς ξεκινάμε. Για τα επόμενα βήματα θα πρέπει να προχωρήσουμε αργά και σταθερά. Όσοι από εσάς μπορείτε να κρατήσετε 15, 20, 30 δευτερόλεπτα το πηγούνι σας πάνω από την μπάρα, χωρίς πρόβλημα, τότε μπορείτε να προχωρήσετε στο επίπεδο 4.
Επίπεδο 4. Από αυτό το σημείο ξεκινούν πολλοί άνθρωποι και πιστεύω ότι είναι πραγματικά λάθος. Υπάρχει λόγος που αυτό είναι το επίπεδο 4 και ονομάζεται αρνητικό pull-up. Οπότε, τι θα κάνουμε τώρα? Θα πηδήξουμε πάνω στο μονόζυγο. Θα ανεβάσουμε το πηγούνι μας πάνω από την μπάρα. Αν θέλετε επιπλέον κέρδος, μπορείτε να κρατήσετε το πηγούνι σας ψηλά για 1 δευτερόλεπτο. Στη συνέχεια, όταν αρχίσετε να χάνετε τη δύναμή σας και δεν μπορείτε να κρατηθείτε άλλο, κατεβαίνετε όσο πιο αργά γίνεται, μέχρι το πλήρως άνοιγμα των χεριών. Αυτή η διαδικασία ονομάζεται αρνητικό pull-up. Όταν κάνουμε το αρνητικό pull-up, διατηρούμε και πάλι τη θέση του σώματός μας σε καμπύλη. Ο κορμός μου είναι σφιχτός, τα πόδια μου είναι μαζί και δείχνουν προς τα κάτω. Στη συνέχεια, καθώς κατεβαίνω, ο στόχος δεν είναι απλά να κατεβώ και να πέσω, ο στόχος είναι να διατηρήσω την ταχύτητα αργή και ελεγχόμενη. Οπότε, όπως βλέπετε εδώ, πηδώ πάνω, βάζω το πηγούνι μου πάνω από την μπάρα και μετά κατεβαίνω αργά. Κατά τη διάρκεια αυτή της άσκησης είναι πιθανό να ανακαλύψετε πού ακριβώς έχετε αδυναμία. Αν για παράδειγμα έχετε την τάση να πέφτετε από το πάνω μέρος της άσκησης και μετά μπορείτε να επιβραδύνετε, αυτό σημαίνει ότι η κορυφή του pull-up σας είναι πιθανότατα το σημείο που είστε πιο αδύναμοι. Αν από την άλλη έχετε την τάση να έχετε αρκετό έλεγχο στην κορυφή της άσκησης, αλλά όταν φτάνετε στο κάτω μέρος το χάνετε και πέφτετε, τότε χρειάζεστε περισσότερη δύναμη στο κάτω μέρος του pull-up σας. Έτσι, τα αρνητικά είναι ένας πολύ καλός τρόπος για να καταλάβετε πού σας λείπει η δύναμη. Στο επόμενο βήμα θα δουλέψουμε πάνω σε αυτές τις συγκεκριμένες περιοχές, αλλά προς το παρόν θέλω να είστε σε θέση να κάνετε ας πούμε 4 ή 5 αρνητικά στη σειρά. Μπορείτε να κάνετε διάλειμμα λίγο δευτερολέπτων ανάμεσα σε κάθε επανάληψη, όμως θέλω να κάνετε 4 ή 5 αρνητικές στη σειρά με μια ωραία ελεγχόμενη κάθοδο. Η κάθε επανάληψη θα πρέπει να είναι τουλάχιστον 2 με 3 δευτερόλεπτα μέχρι να κατεβείτε. Το επίπεδο 5 ονομάζεται αρνητικό pull-up σε τμήματα. Πρόκειται για μια εξαιρετική άσκηση που μπορεί να βοηθήσει στη βελτίωση συγκεκριμένων αδύναμων περιοχών. Η τμηματική αρνητική είναι όταν κάνω την αρνητική έλξη, αλλά στην ουσία κάνω παύση κατά τη διάρκεια αυτής της κίνησης. Οπότε και πάλι σφιχτός κορμός, θέση σώματος σε καμπύλη, ισχύουν όλα από τις προηγούμενες ασκήσεις. Τα χέρια μου είναι ακριβώς έξω από τους ώμους, πηδάω μέχρι το πηγούνι μου να είναι πάνω από την μπάρα, κρατώ για 1-2 δευτερόλεπτα, κατεβαίνω ελαφρώς, κρατάω για άλλα λίγα δευτερόλεπτα, κατεβαίνω περισσότερο και κρατάω λίγο ακόμα. Οπότε, δουλεύουμε προς τα πίσω, με λίγα λόγια κάνουμε όλα τα επίπεδα που κάναμε πριν, απλώς τώρα τα κάνουμε πιο αργά και πιο ελεγχόμενα, με τη μορφή τμηματικής αρνητικής κίνησης. Φανταστείτε ότι είναι σαν να κατεβαίνετε μια σκάλα. Συνεπώς, πηδάμε στην κορυφή και κρατάμε, πέφτουμε λίγο προς τα κάτω, μετά κρατάμε, πέφτουμε λίγο πιο κάτω, κρατάμε, κατεβαίνουμε μέχρι κάτω με ένα ελαφρύ ενεργό κράτημα και μετά κατεβαίνουμε. Μπορείτε να αυξήσετε το χρόνο που κρατάτε σε κάθε θέση. Προφανώς, όσο πιο δυνατός γίνεσαι, τόσο περισσότερο θα μπορείς να κρατηθείς σε κάθε θέση. Μόλις καταφέρετε να κάνετε μερικά τμηματικά αρνητικά με αρκετό έλεγχο και ένα πολύ καλό κράτημα σε κάθε θέση, τότε μπορείτε να προχωρήσετε στο επόμενο επίπεδο. Αυτό είναι το τελευταίο επίπεδο πριν από την εκτέλεση ενός πλήρους εύρους κίνησης, strict pull-up. Εδώ είναι που πολλοί άνθρωποι σε άλλα γυμναστήρια, όταν λέω άλλα γυμναστήρια εννοώ τα κλασικά γυμναστήρια, εδώ λοιπόν είναι που πολλοί νομίζουν ότι κάνουν pull-ups, αλλά στην πραγματικότητα δεν εκτελούν σε πλήρες εύρος κίνηση. Προσωπικά μου αρέσει να το σκέφτομαι το pull-up σαν 3 διαφορετικές κινήσεις. Επομένως, έχουμε pull-up της υψηλής επανάληψης, έχουμε μεσαίες επαναλήψεις και έχουμε τις χαμηλές επαναλήψεις. Το ψηλό pull-up μοιάζει κάπως έτσι. Μπορείτε να δείτε
ότι πηδάω από πάνω, ξεκινώ με το ανέβασμα πάνω από την μπάρα και μετά κατεβαίνω ελαφρώς. Μετά ξανασηκώνομαι, κατεβαίνω ελαφρώς, ξανασηκώνομαι, κατεβαίνω ελαφρώς, ξανασηκώνομαι. Αυτό που κάνω είναι ότι απλά αναπτύσσω δύναμη σε αυτό το τελευταίο κομμάτι, το pull-ups. Θα παρατηρήσετε εδώ ότι προσπαθώ οι αγκώνες μου να είναι πάνω από 90 μοίρες. Δεν έχει σημασία που ακριβώς κατεβαίνετε εδώ. Προφανώς όσο πιο μακριά μπορείτε να κατεβείτε και να τραβήξετε ξανά προς τα πάνω, τόσο το καλύτερο. Όμως στην αρχή θα φανταζόμουν τον εαυτό μου να κινούμε κατά πολύ 5 με 6 εκατοστά. Οπότε 5 με 6 εκατοστά και τράβημα στην κορυφή. Προφανώς και μάλλον αυτό είναι αυτονόητο. Η μεσαία εκτέλεση αυτής της κίνησης αντιστοιχεί στο μεσαίο εύρος κίνησης. Φανταστείτε λοιπόν ένα pull-up όπου είστε σχεδόν πλήρως τεντωμένοι και τραβάτε τον εαυτό σας μέχρι εκεί που το πηγούνι σας δεν βρίσκεται καν πάνω από την μπάρα. Αυτό είναι το pull-up μεσαίου εύρους. Εκεί θα κάνω μερικές επαναλήψεις. Αυτό είναι το σημείο όπου πολλοί άνθρωποι πιθανόν να έχουν έλλειψη δύναμης. Αυτό το μεσαίο εύρος κίνησης είναι ένα πολύ σημαντικό μέρος για να δουλέψετε. Προσπαθώ να κάνω 5-6 εκατοστά τη φορά, καθώς δυναμώνετε και καθώς κάνετε περισσότερες επαναλήψεις, μπορείτε γενικά να επεκτείνετε το εύρος της κίνησης. Στη συνέχεια, το τελευταίο ονομάζεται χαμηλό τράβηγμα ή τράβηγμα μερικών επαναλήψεων χαμηλού εύρους. Οπότε, εδώ ξεκινάω από πάρα πολύ χαμηλά, ενεργοποιώ τις ομοπλάτες μου και απλά τραβάω τον εαυτό μου προς τα πάνω. Ίσως μέχρι τη μέση και κατεβαίνω πάλι προς τα κάτω. Επομένως και πάλι κάνω έλξεις, απλά δεν φτάνω πολύ πάνω στην μπάρα. Όσο δουλεύετε τη δύναμη σε όλα τα εύρη κίνησης κατά τη διάρκεια του strict pull-up, θα δείτε σημαντικές βελτιώσεις. Το σπουδαίο με αυτή την προοδευτική διαδικασία είναι ότι δεν χρειάζεται εξοπλισμός εκτός από μία μπάρα για να κρατηθείτε και ίσως ένα κουτί για να σας βοηθήσει να πηδήξετε και να σηκώσετε το πηγούνι σας πάνω από την μπάρα. Αν σας άρεσε το βίντεο, κάντε του ένα thumbs up, ένα thumbs down αν δεν σας άρεσε. Μην ξεχάσετε να γίνετε συνδρομητές και η ερώτηση της ημέρας είναι σε ποιο επίπεδο νομίζετε ότι βρίσκεστε. Δώστε όσες περισσότερες λεπτομέρειες μπορείτε και ίσως μπορέσω να σας απαντήσω και να σας δώσω κάποια ανατροφοδότηση και μερικές συμβουλές προς τη σωστή κατεύθυνση. Σας ευχαριστώ πολύ. Θα σας δω την επόμενη εβδομάδα.